Βλέπουμε από την Ολλανδία, την Ιρλανδία, η Ιταλία και στη Ιρλανδία που έχει 3.25.07, έχει το δεύτερο καλύτερο χρόνο από το χρυσό μετάλλιο στο παγκόσμιο πρωτάθλημα κλειστού στίβου Γλασκόβη, με τη Φέμκε Μπολ και τη Λίκε Κλάβερ που θα τους δούμε να τρέχουν με την πρώτη, την Λίκε Κλάβερ για την Ολλανδία. Η Ιρλανδία και η Ολλανδία, Γρηγόρη, δύο δίδυμα φωτιά, έτσι. Πραγματικά. Τουλάχιστον για Τελέκη με την Μόσλεϊ και από την άλλη βέβαια η Κλάβερ με την Μπολ. Ακριβώς. Η Γαλλία έχει τον τρίτο καλύτερο χρόνο από τους συμμετέχουσες στον τελικό. Έφυγαν οι αθλήτριες για το πρώτο 400 με την Κλάβερ. Πάρα πολύ γρήγορη ομάδα και σίγουρα θα το δείξει στον τελικό. Η Κλάβερ είναι μπροστά. Η Πολωνία με την Κάτσκα στη δεύτερη θέση. Η Κλάβερ θα κάνει την πρώτη αλλαγή στο πρώτο 400. Ακολουθεί η Κάτσκα, Κίνγκα Κάτσκα για την Πολωνία και από την τρίτη θέση η Γαλλία με την Σιλά. Βλέπουμε την πρώτη αλλαγή με την Κλάβερ να δίνει στην Πέτερς και να φεύγει γρήγορα η Πέτερς. Η Πέτερς στο δεύτερο 400 προηγείται. Συγκλίνουν στην εσωτερική οι Πολωνοί. Η Πόποβιτς έρχεται πίσω και η Ιρλανδή κερδίζει έδαφος. Η Αντελέκε, βλέπετε την Ιρλανδή, βλέπετε την επίθεσή της, θα περάσει την Πέτερς για το δεύτερο 400. Είναι πολύ γρήγορες οι αγώνες του Νασάου. Φαίνεται η Ιρλανδή για την δεύτερη αλλαγή, θα περάσει την Ολλανδία, θα κάνει την δεύτερη αλλαγή. Για να δούμε, πήρε την τρίτη για την Ιρλανδία η Χίλι, η Φιλ Χίλι περνάει μπροστά. Δεύτερη Ολλανδία τώρα και τρίτη η Πολωνία. Η Φιλ Χίλι μπροστά, η Ιταλία από πίσω με τη Γαλλία. Ανακατάταξη στην κούρσα με την Ντεβίτε για την Ολλανδία. Να περνάει τώρα. Πάμε για την τρίτη αλλαγή, το τρίτο 400. Πρώτη Ιρλανδία, δεύτερη η Ολλανδία που κάνει την επίθεσή της τώρα η Ολλανδία θήτρια. Θέση. Το Βέλγιο, δεύτερη. Ακολουθεί το Βέλγιο και τρίτη η Πολωνία. Ολλανδία, Ιρλανδία, Βέλγιο. Η Ντεβίτε. Η Ντεβίτε που τρέχει για να δώσει στη Φέμκε Μπολ που θα κάνει το τελευταίο 400. Συνεχίζει η Βελγίδα. Ολλανδία πάλι, Ολλανδία, Βέλγιο. Ολλανδία, Ιρλανδία, Βέλγιο. Είναι δυνατά τα κορίτσια από την Ιρλανδία. Για να δούμε πώς θα γίνει για την τελευταία αλλαγή. Ολλανδία. Ολλανδία. Πολύ μεγάλη κούρσα για την Μπολ. Θα πάρει την πρώτη θέση η Ολλανδία με δεύτερη την Ιρλανδία. 3-22-39 με τη Φέμκε Μπολ να φεύγει η βολίδα και να δίνει τη νίκη στην Ολλανδική τετράδα. Βλέπετε 3-22-39. Καλύτερη επίδοση φέτος στην Ευρώπη για την Ολλανδία που παίρνει το ρεκόρ από την Ιρλανδία που ήρθε δεύτερη με εθνικό ρεκόρ 3-22-71 και τρίτο το Βέλγιο με 3-22-95. Η Φέμκε Μπολ που κέρδισε μέτρα στο τελευταίο 400, κάλυψε απόσταση, ήταν πολύ καλή, πολύ γρήγορη, δεν μπορούσε να κάνει κάτι περισσότερο η Ιρλανδία, περιορίστηκε στη δεύτερη θέση. Βλέπουμε εδώ την αλλαγή για τη Φέμκε Μπολ στο τελευταίο 400. Για να είχε ελπίδες η Ιρλανδία θα έπρεπε να ήταν δεύτερη Μπολ. Ακριβώς.
Και είναι πάντως πάρα πολύ καλή η προσπάθεια της Maudsley και της Βελγίδας βέβαια, το πίσω. Της Cornet, δύο πάρα πολύ καλές αθλήτριες. Η Μπολ δεν μπορεί να την ανταγωνιστεί κανείς βεβαίως στο 400. Είναι η χρυσή πρωταθλήτρια Ευρώπης πριν από λίγες μέρες εδώ στη Ρώμη.